Ναι. Επειδή σας είδα κάπως ανήσυχο, σας έφερα ένα ποτό. Πιστεύω ότι το χρειάζεστε. Ναι. Ναι. Εσείς, κυρία μου, δεν ηρεμείτε με τίποτα. Είστε η χειρότερη περίπτωση φοβίας για αεροπλάνα που έχω συναντήσει ποτέ. Μα δεν φοβάμαι το αεροπλάνο, κυρία μου. Τότε γιατί κάνετε έτσι? Προσπαθώ να κόψω το ποτό. Κύλα.